Το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης υποστηρίζει και προβάλλει την τοπική οικονομία, το περιβάλλον, την πολιτιστική παραγωγή και τη γαστρονομία της περιοχής του Ρυζιού. Ο επισκέπτης που φτάνει στη Θεσσαλονίκη, στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας, έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει μια ιστορική πόλη 23 αιώνων συνεχούς δυναμικής παρουσίας. Από την ίδρυσή της, στην αρχή της ελληνιστικής εποχής, χάρη στην προνομιακή θέση της, επισκίασε όλες τις μακεδονικές πόλεις. Στα ρωμαϊκά χρόνια δέχτηκε το χριστιανισμό από τον Απόστολο Παύλο και στη διάρκεια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας άνθησε πνευματικά, καλλιτεχνικά και επιχειρηματικά, διατηρώντας πάντα τον τίτλο της Συμβασιλεύουσας. Χτισμένη στο μοιχό του Θερμαϊκού κόλπου, με φυσικές ομορφιές, ιστορικές εικόνες και έντονη καθημερινή ζωή, η Θεσσαλονίκη προσφέρει απεριόριστες δυνατότητες περιήγησης και ψυχαγωγίας. Τα σημαντικά αξιοθέατα, ο μοναδικός χαρακτήρας της και οι άψογες τουριστικές υποδομές προσελκύουν πλήθος τουριστών από όλο τον κόσμο και την καθιστούν αφετηρία κάθε τουριστικού προορισμού στη Βόρεια Ελλάδα. Η καλλιέργεια του ρυζιού στην Ελλάδα συνδέεται άμεσα με την παρουσία του ποταμού Αξιού. Η παραγωγή του ρυζιού, επίπονη και κοπιαστική παραδοσιακή καλλιέργεια, απαιτούσε μεγάλη προσπάθεια από τους αγρότες των περασμένων δεκαετιών. Σήμερα, η διαδικασία έχει εξυγχρονιστεί και το ρύζι αποτελεί πρότυπο αντικείμενο έρευνας της προηγμένης βιοτεχνολογίας. Στην περιοχή του νερού της Θεσσαλονίκης, οι συνθήκες καλλιέργειας, επεξεργασίας και τυποποίησης του ρυζιού εγγυώνται ένα προϊόν που διαθέτει όλα τα πλεονεκτήματα για να διακινείται με ταυτότητα γεωγραφικής προέλευσης στο εσωτερικό της χώρας, αλλά και στο εξωτερικό. Το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης επιτυγχάνει να εξασφαλίσει ανάπτυξη για την ευρύτερη περιοχή μέσω της προβολής των δραστηριοτήτων που αναπτύσσονται σε αυτή.